στα Βαλκάνια τα σλαβικά αυτά φύλλα του Βορρά. Και έρχεται σήμερα δυστυχώς ένα κράτος που το 35% του πληθυσμού του είναι Αλβανοί, που το υπόλοιπο 35% είναι Σέρβοι, Βούλγαροι, Ρωμάνοι, Έλληνες, και τολμά να αμφισβητήσει την ιστορία, να κλέψει το όνομα, να μας ερήσει τη βάση που στεκόμαστε. Μπορεί για λαούς με μικρή ιστορία στο παρελθόν οι γενναίες των πατέρων τους να αποτελούν μια ευχάριστη ίσως παρακαταθήκη. Για μας όμως, που η ιστορία μας μετριάται με τις χιλιετίες, το παρελθόν αυτό είναι ιερό. Πιο ιερό και από την ίδια μας τη γη, από την ίδια μας τη ζωή. Η γη μας πολλές φορές γνώρισε τη σκλαβιά και ξανά κάθε φορά έβρισκε την ελευθερία του. Το πνεύμα όμως, το πνεύμα το ελληνικό δεν λύγησε, δεν υποδουλώθηκε ποτέ. Η ιστορία μας, ο πολιτισμός μας, οι παραδόσεις μας έμειναν ανέπαπες στους αιώνες. Αυτό προσπαθούν σήμερα οι ηγεμόνες των Σκοπίων να υφαρπάξουν. Είναι όμως ανιστόρητοι, είναι απαράδεκτοι και πλασογράφοι και σαν τέτοιους τους καταγγέλουμε. Λαοί χωρίς ιστορία δεν έχουν και δεν μπορούν να έχουν μέλλον. Γι' αυτό πρωτοφωνάζουμε σήμερα. Οι Μακεδόνες είμαστε εμείς. Η Μακεδονία μας δεν είναι μια απλή γεωγραφική έννοια. Είναι η ίδια η Ελλάδα. Είναι όλοι εμείς που σήμερα δίνουμε το παρόν. Όλοι εμείς που συνεχίζουμε μια διαδρομή εδώ και 3.000 χρόνια. Αυτή η διαδρομή δεν θα διακοπεί, δεν μπορεί να διακοπεί ποτέ. Θα μπορούσαμε κι εμείς να παίξουμε ίσως το ίδιο παιχνίδι. Έλληνες είναι γνωστό ότι υπάρχουν παντού, σε όλα τα πλάτη του κόσμου. Έλληνες που ζουν και πέρα τα σύνορά μας. Όμως διακηρύττουμε ότι τα σύνορα είναι απαραβίαστα, γιατί πιστεύουμε στην ειρήνη. Πιστεύουμε στην ειρήνη αυτές τις δύσκολες πια εποχές. Επιθυμούμε και επιδιώκουμε την ειρηνική συμβίωση, τη συνύπαρξη με τους γείτονάς μας σε ένα νέο κόσμο, σε έναν κόσμο ανάπτυξης, προόδου, δημοκρατίας και αλληλεγγύης. Η Ελλάδα είναι το κράτος με τη μεγαλύτερη εθνική συνοχή των Βαλκανίων. Είμαστε το κράτος με το ανώτερο επίπεδο ανάπτυξης σε ολόκληρη τη Βαλκανική, με διαχρονική πολιτιστική παρουσία και τεράστια προσφορά στην ανθρωπότητα. Είμαστε ο κύριος παράγοντας σταθερότητας και ειρήνης στην περιοχή αυτή. Μας διακρίνει στην αδελφοσύνη και με τροπάσια. Καλούμε τους γείτονάς μας να βαδίσουμε προς την πρόκληση του 21ου αιώνα. Απλώνουμε το χέρι και αντί να βρούμε φιλία, συναντούμε αλαζονία, συναντούμε επιθετικότητα. Εμείς όμως απαντάμε. Η ηρεμία και η νυφαλιότητα δεν είναι απεμπόληση των δικαιών μας. Δεν είναι αδυναμία. Είναι απόδειξη δύναμης. Της δύναμης αυτής που δείξαμε σήμερα εδώ στη Θεσσαλονίκη, στην προαιώνια πρωτεύουσα της Μακεδονίας. Ας μην το ξεχάσουν ποτέ αυτό το πράγμα. Πως μπορεί ένα κράτος που για πρώτη φορά χρησιμοποίησε
το γεωγραφικό όρο Μακεδονία πριν από λίγες 10 ετίες, να τον αφαιρέσει πως τολμά να το κάνει αυτό από έναν λαό που τον χαρακτηρίζει μια ιστορία εδώ και 3.000 χρόνια. Πως μπορεί ένα κράτος που ξεδιάντροπα κυκλοφορεί χάρτες με σύνορα μέχρι το Αιγαίο να ισχυρίζεται ότι συμμορφώνεται με τις αρχές της Ευρώπης? Αλήθεια! Πώς ονομάζονται οι κάτοικοι αυτοί του κράτους? Μήπως Μακεδόνες? Και εμείς πώς ονομαζόμαστε? Ποιου πολιτισμού και ποιου λαού δημοσίματα είναι η Πέλα, η Μεδίνα, το Δίον? Ο Αριστοτέλης σε ποια γλώσσα δίδαξε τον Αλέξανδρο? Σε ποια γλώσσα δίδαξε ο Απόστολος Παύλος το Ευαγγέλιο στους Φιλίππους και στη Θεσσαλονίκη? Τι ανακαλύπτει κάθε μέρα η αρχαιολογική σκαπάνη στα Άγια τούτα, στα καθαριασμένα αυτά χώματα? Το Άγιο Όρος, αυτός ο φάρος της Ορθοδοξίας και της Χριστιανοσύνης, ποια φλόγα διατελεί αιώνες και τώρα μέσα του? Ήμασταν βέβαιοι πάντα ότι η ιστορική αλήθεια δεν παραποιείται, δεν μπορεί να παραποιηθεί. Ήμασταν βέβαιοι ότι όλοι ήξεραν αυτή την απάντηση. Η Μακεδονία είναι Ελλάδα και μόνο Ελλάδα. Ίσως εμείς οι ίδιοι δεν αντιληφθήκαμε πόσο σπουδαίο είναι να ονομάζεται καλής Μακεδόνας. Σήμερα που όλες οι μειονότητες της Ευρώπης σηκώνονται για να επανακτήσουν την εθνική τους ταυτότητα, ανακύπτει το ερώτημα: το ανομοιογενές κράτος των Σκοπίων ποια εθνική ταυτότητα μπορεί να διεκδικήσει? Εδώ απαντάμε και πρωτοφωνάζουμε σε όλους: δεν είναι αντικείμενο συναλλαγής η ιστορία. Δεν είναι αντικείμενο συναλλαγής η εθνική ταυτότητα. Δεν χαρίζεται, ούτε χρησιμοποιείται. Και προπαντός δεν είναι αντικείμενο κλοπής. Και αυτή η ταυτότητα μας ανήκει, ανήκει σε όλους εμάς τους Έλληνες. Γιάννη, Δεν είναι όμως μονάχα η προπαγάνδα των Σκοπίων. Καθημερινά είμαστε και μάρτυρες και μιας στιγμής επιθετικής πολιτικής. Εμφανίζονται κάθε μέρα επίσημοι χάρτες με τη Μακεδονία μας ενωμένοι με το κράτος τους, χαρτονομίσματάς τους με έμβλημα τον λευκό μας πύργο, προϊόντα τους με την επωνυμία της Θεσσαλονίκης μας, κείμενα επίσημα που αναφέρονται στη Μακεδονία του Αιγαίου με πρωτεύουσα πια, πρωτεύουσα την πόλη μας στη Θεσσαλονίκη. Προκηρύξεις τους μιλούν για αυτόνομη Μακεδονία. Ιστορικές δίθεν πραγματείες τους που αναφέρουν ως λόγο τον Μέγα Αλέξανδρο. Πώς θα τολμούν αυτό το πράγμα? Η επιθετικότητα των Σκοπίων αποτρέπεται και θα αποτραπεί μόνο από την ίδια τη δύναμη του ελληνισμού, από τη δύναμη των Ελλήνων, των Μακεδόνων, όλων μας που συγκεντρωθήκαμε σήμερα για να πρωτοφωνάξουμε με μια φωνή, με ένα στόμα: όλοι οι Έλληνες είμαστε εδώ! Ναι, όλοι οι Έλληνες είμαστε εδώ!